Συγγνώμη. Συγγνώμη, κάτι κάνει. Τραβάω. Τώρα το βγάζει η γυναίκα αυτή. Α, τι είναι αυτό που βγαίνει από εκεί. Δεν το πιστεύω. Πω, φύση. Ελεφαντάκια θα πούνε. Τις γυναίκες θα αυτά. Είναι μια μεγάλη στιγμή. Τις γυναίκες πρέπει να δω. Σε πλέον στη σκόνη είδες πως έκανε τη δουλειά. Ναι, φλαπ. Κουφέτο έγινε του μάγκα. Τι θα γίνει απ' όλα. Όπο, κουστάρι, μάγκα. Μου έχουν πάρει και οι δύο. Όπου βλέπεις. Δεν είναι. Αλλά είναι τεράστιο το πράγμα αυτό. Α, Πώς καλύτερα βγήκαν αυτά τώρα. Μα και εσύ απορίες παιδιά, τον βλέπω έχει γυρίσει προς τα εδώ, δεν θέλω να πεταχτεί τίποτα. Ο έβατος λέει άμα χύσιλε μετά γίνεται συμφιλιάζεται λέει. Συμφιλιάζεται, πάμε να φύγουμε. Να φύγουμε. Πάμε με καπουλί, Νομίζω μας κοιτάει λίγο, τι κάνει η άλλη από εκεί τώρα. Κάπως λέγεται αυτό, αλλά δεν θα το πω. Πάντω τώρα, πάμε στη δίκη. Όχι, κοιμάται τώρα, τι έγινε. Δεν πρέπει. Τελείως. Φυσικός άντρας έτσι. Δεν θέλω γύρω. Δεν καλύψει, το τότε μαλάκι. Για πάμε να μην τα βλέπετε εσείς αυτά. Γεια σου ρε Ελέφα. Άντε μην σας παίρνει ιδέες. Άντρα κλά. Η άλλη του μεσής στάζει ακόμη έτσι. Κοίτα. Η άλλη σου έχεις να τρώει. Έχει υδροροή. Δεν τις είχαν και... Πώς έχεις να τρώει. Αντί για τσιγάρα σε κάνουν διθανά. Καλά ρε Ελέφα. Πολύ πλησιάζω. Έλα εντάξει δεν θα σε δείξουμε ξανά, μην τρέπεσαι. Αυτό έκανε ένα αυτοδιογράφηση, πραγματικά έτσι. Κανονικά, ναι. YouTube. Όχι, του Μαράζου, κοίτα. Είναι μέσα παιδιά. Δεν ξέρω αν ξέρετε αλλά... Έχει γίνει σαν αυτά τα ποτηράκια που είναι το φλουπ. Είδες πως έκανε. Δηλαδή δεν σηκώθηκε σηκώθηκε αλλά... Θα ξαναδούμε το replay. Και δεν πως μπήκε μέσα. Έτσι είναι κοπτάκι και δεν άφες πουλού. Μόνο μου κοίτα που πήγε το τέλειο, τι όλα μέσα. Κοίτα μπαίνει όλο και μπαίνει. Ναι. Τι αυτό είναι, ξέρω, Ελέφα. Παιδιά δεν ξέρω αν ξέρετε, αν το προσέξατε, μας είδε και το πασαπέτσι. Μια χαρά ήταν όταν Τι είχαμε. ξέρω τώρα το πουλί του. Δεν έχει πουλί τώρα. Ήμασταν πολύ τυχεροί μάλλον, λες. Νομίζω ότι ζήσαμε μια μεγάλη στιγμή. Άμα δεν ξέρεις και κανένα ντάγκλα. Έβλεπα τώρα... Αντιγές, Ελεφαντά. Ένα ντοκιμαντέρ ότι